επόμενης μέρας. Δηλαδή να κάνει αυτό που θα έκανε πάντα. Α, τον καιρό λες. Για τον καιρό. Να ξεφύγει λίγο, ρε παιδί μου. Έχουν σχέση δηλαδή με τις συνθήκες τις καιρικές. Ωραία, τα συννεφάκια μου σου αρέσουν, περί μου. Κανείς δεν το έχει καταλάβει. Στορκίζομαι, δηλαδή νόμιζα ότι είναι έτσι για διακόσμηση. Ωραία, ναι, όχι, ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Το σκεπτικό λοιπόν είναι να ξεφύγει ο άλλος, για πες. Το σκεπτικό είναι λίγο να ξεφύγει, λίγο να διασκεδάσει, λίγο να γουστάρει. Και πιστεύω ότι προσπαθούμε να το πετύχουμε. Αχ, Παναγιά μου. Έχω μία ερώτηση, την οποία την υποβάλλω μετά από πίεση πάρα πολλών. Το καλοκαίρι. Τώρα όταν φυσάει τη φούστα. Όσο ανεβαίνει η θερμοκρασία, παιδί μου, πρέπει αναγκαστικά να πετάμε και λίγα ρούχα. Κατάλαβες, μην τα πετάξουμε. Ζήτω το φαινόμενο του θερμοκηπίου. Ωραία, τι έχει να γίνει. Αναγκαστικά, καταλαβαίνετε, αναγκαστικά κι εμείς. Τώρα ουσιαστικά, ας πούμε, γιατρέ, γιατί είσαι πραγματικά ιατρικό, ας πούμε, για μας. Γιατρέ σας. Και το άλλο που άκουσα, θα σου βαράω εγώ, πρόσεχε. Σε βλέπω έτοιμο. Πάρε για να αρχίσει να με βαράς.